Τι θα έκανες? Εμένα έπαιζαν, ναι. Hello boys! Μπούμ, μια γαμιέσαι. Ναι. Hello guys, hello. Dual Beretas είναι τώρα αυτό. Παπ. Go donut from mid, go fast. Όπα. Show the way, γιατί εγώ δεν το ξέρω. One donut half. Nice. Way, hey, fast. Red room one. Γιατί κολλάω! Γιατί κολλάω! One red. Donut last. Nice boys! Ναι. Ναι. Μία χέτσα στον εξόριστο. Ω, φίλε. Α, εσύ κολλάς. Ναι, κολλάω. Σου είπα ότι... Την μπόμπα. Λοιπόν, το χεντίδι αυτό θα το δώσω, αλλά θα το δώσω με τρόπο ώστε να μην καταλάβει ότι είναι τέτοιο. Να νομίζει απλά ότι είμαι νουμπάς, καταλαβες. Α, ωραία. Πέθανε. Τι δίνει ρε αυτός. Last pick. Με τρέλανε, με γάμισε, με τρέλανε. Με πέθανε, με ξεκόλιασε. Με ξεκόλιασε. Αγχώθηκα. Αυτός τι δίνει ρε μπρο, όντως. Τόσο καλός. Που λες, θα του το δώσω. Αλλά θα του το δώσω σε φάση να μην καταλαβαίνει ότι το έφαγε όντως. Τι έγινε. Θα του πω κανένα sorry, ξέρεις. Δεν σε είδα. Και τέτοια. Το έκανες ρε παιχταρά. Τόσο καλός. Για να παραγγείλω τη τσιγάρα. Ωραία. Εντάξει, πήραμε ένα γύρο, χάσαμε ένα γύρο. Αντιβρει τη βόμβα λες ρε αυτός. Bomb has been defused. Κάτσε να το δώσω τώρα. Θα ήθελα να πάω ένα έκο, η αλήθεια είναι. Να κάνω ένα έκο τώρα. Full έκο θα το πάω αυτό. Πού είναι εξόριστος. Μπουμιάν. Εξοριστέ. Ρεπίκ! Δεν κολλάμε! Γιατί! Πάμε PUBG ρε μαλάκα. Λοιπόν. Ούτε που κατάλαβε. Όντως δεν το κατάλαβε. Δεν αντέδρασε καν. That was an echo round. Come on. Για μένα δηλαδή, γιατί τα παιδιά βλέπω έχουν αγοράσει, έτσι. Και πριν. Full buy τώρα. Φέρε και το τέτοιο.
Λοιπόν, ιστορία με PUBG. Long story short, το έκανα uninstall γιατί έχω 1 TB SSD και για να κατεβάσω Red Dead, επειδή είναι πολύ μεγάλο έπρεπε να διαγράψω κάτι. Μαλάκα, πώς σε ξεφτύλισε έτσι? Τώρα δεν πάμε από εδώ όμως. Ξέρουν ότι είμαστε. Δώνα. Τι λες! City. Νόμιζα ότι ήμουν κρυμμένος πίσω από τον box, μαλάκα, και με έφαγε όλος από το City. Εντάξει, δεν την ξέρω πολύ καλά αυτή την πίστα, η αλήθεια είναι, παιδιά, συγγνώμη, Δεν δικαιολογία. Δεν δικαιολογία. Δεν είναι δικαιολογία. Δεν είναι δικαιολογία. Τι είπε? Πάμε, ουζάκι, ξέρω εγώ. Γιατί όχι. Πού πάμε? Δεν βλέπω, πέθανα. Ω, βοήθεια. City. One A side. Πίσω σου. Α! Το boost βγήκε το ίδιο που έκανα εγώ στο άλλο το AOP που πήδηξα και βγήκα, έκανε για αυτός. Ξέρει ο Μπουσταράς, ξέρει. Ξέρει ο Μπουσταράς. Λοιπόν, ναι, που λες, το έκανα uninstall το PUBG. Ενώ είναι ωραίο παιχνίδι και θα ήθελα να το ξαναπαίξω. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα είναι κάποιο παιχνίδι που θα το παίζα συνέχεια, αλλά άμα κανονίζαμε μια μέρα να πούμε να το παίξουμε, γιατί όχι. Ομιτζή. Kevin. Να το παίξουμε μεταξύ μας, έτσι ακριβώς. Κάθε φορά νομίζω ότι εγώ κάνω μαλακίες και μετά βλέπω κάποιον άλλο να κάνει χειρότερες μαλακίες και λέω εντάξει, οκ, καλά είμαστε. Ω! Αρχιδάρα μου! Ω! Help? No? Help? Shoot tomorrow, bro. Γιατί δεν έγραψες τα στρουφάκια 2? Κοίτα, Βασίλη, τα στρουφάκια τα παίζω κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ, έτσι, με ηρεμούνε. Οπα, τον άκουσες. Άμα δεν ξέρεις από πού τον άκουσες, τον άκουσες, από εκεί τον άκουσες. Ναι. Και παίρνεις και το όπλο μου. Τώρα που παίρνεις το όπλο μου δεν χάνεις. Για να δούμε τι μπορούμε να καταφέρουμε σε αυτό το νέο γύρο του Counter-Strike. ΑΚ. ΑΚ. Ναι, ΑΚ.
Δεν έχω utilities, αλλά... Πόσο με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα, γιατί δεν πήρε κανείς... Ρε παιδιά, έχει κανείς αλλεργία στο C4? Γάμας. Ξεγάμισε. One A. Πού ήτανε? Shoot tomorrow, idiot. No, that's you. Shoot tomorrow, bro. Ah, okay. Come on, bro. Don't be angry. It's just a game. Bro, δεν τον είδα καν! Και νόμιζα ότι την είδα τη γωνία. Δύο A. Ο σκατά! Έχεις το bomb, bro. Μπήκανε στον B τα παιδιά, Μαλακία. Έπρεπε να μας πούνε ότι είναι το B clear. Να πάμε από εκεί. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είμαστε 6-1, θα πάει 7-1. 8-1. Πού ήταν αυτός? Πού ήταν αυτό? Ω! Μπράβο, παιχταρά μου. The biggest cock ever. Είσαι πολύ... Άμα το πάρεις αυτό το γύρο... Μ' αρέσεις. Μ' αρέσει, αγόρινα μου. Το παίζεις πάρα πολύ ωραία. Nice! Πήρε ace! Μπράβο, παιχταρά μου, μπράβο! Όχι, μπράβο. Όχι, μπράβο. Τώρα τα Χριστούγεννα. Κάποια στιγμή, δεν ξέρω, σε κάποιο ρεπό μου κάτι. Θα ήθελα πάρα πολύ, άμα βγει... Καλά είσαι, άμα βγει κάποιο παιχνίδι σε προσφορά και ένα single player, θα ήθελα πάρα πολύ να το παίξουμε on stream. Κάνα Ghost of Tsushima, Ghost of Yutei, τίποτα τέτοιο. Δεν ξέρω. Can you kill him? Two A. Σκοτώ μου, λόκο. Κοίτα που έχει κάτσει ο άλλος, ρε μαλάκα. Κοίτα που έχει κάτσει ο άλλος. Ήταν να πού. Τέλος πάντων. Και όπως έλεγα και χθες, θα το πω και σήμερα για όσους δεν ακούσανε.
Η ημέρα που θα κάνουμε το giveaway έρχεται, πλησιάζει. Σε αυτή την ημέρα, λοιπόν, αυτή η μέρα, η πανέμορφη μέρα αυτή, ο νικητής δεν θα γίνει με κλήρωση. Play together. Δεν θα βρεθεί με κλήρωση. Θα το κάνουμε μέσω mini games, παιχνιδιών κτλ. Θα είναι λίγο... Θα έχει πολύ πλάκα. Θα είναι πολύ ωραίο. Ελπίζω να είστε όλοι εκεί. Ναι, Μπουμιάν μου, ναι. Και γι' αυτό το λέω, γιατί κάποιοι δεν το έχετε ακούσει. Θα κάνουμε... θα κάνουμε giveaway λόγω Χριστουγέννων. Είναι... Δεν λέω τι είναι το τέτοιο. Είσαι ωραίος, δεν ξέρετε. Λέω κι εγώ, πότε το πήρα το ΑΚ, ρε μαλάκα. Τόσα λεφτά είχα, λέω, ρε πίστη. Έχεις το bomb, παπά. Μην πίνεις την Ναι. ρε. One lock. Μπήκαμε, το κάναμε, το παίξαμε. Νομίζω ότι πέρασε από εκεί. Plant the bomb. Μπράβο μας. Kevin, 10 HP. Η δεξιά, Δημητρή. Έφυγε. Respawn. Way. Πίσω αγόρι μου, έλα εδώ. Το φάγαμε. Έτσι! Πάμε να γυρνάμε! Εάν έπαιρνες ένα kill μέσα από το smoke, θα σε έκανα report και clip για insta-ban. Λογικά θα έτρωγα insta-ban, ρε. Λογικά. Υπάρχουν παίκτες μαλάκα που κάνουν openly hacks πόσο καιρό, μαλάκα, πόσα χρόνια. Υπάρχουν αυτά στο τέτοιο, ρε. Στο YouTube. Και δεν τρώνε ban ποτέ. Και γύρισα για να μην το φάω, ρε μαλάκα. Okay. One B. I'm throwing fire. Play B. Όχι ρε μαλάκα, με έφαγε ο δικός μου. Oh, B. Και δεν είμαι καν sorry, ρε. Τίποτα, δεν έγινε τίποτα, ρε. Λοιπόν, giveaway. You're low, orange. Το giveaway θα γίνει μία μέρα. Συντονιστείτε με το Discord. Θαυμαστικό Discord. Να δείτε. Το γυρνάμε μαλάκες, απίστευτο, γιατί εκεί μιλάμε για τέτοια θέματα. Όλοι μαζί τα κανονίζουμε. Yeah. Λοιπόν, είναι 2 nudes μαζί με το giveaway. Αλλά στο είπα
private αυτό, δεν έπρεπε να το πεις on stream τώρα. Δεν πειράζει, Deadly, δεν πειράζει. Εντάξει, το giveaway είναι κάτι το οποίο, ρε παιδί μου, θα είναι... Να το έχουμε, πώς το λένε, είναι... Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο θα αρέσει σε όλους αυτό το πράγμα. Είναι κάτι το οποίο προφανώς έδωσα κάτι παραπάνω. Γιατί δεν ήθελα να είναι κάποια ακραία μαλακία, ξέρω εγώ. Ήθελα να είναι κάτι το οποίο να έχει μια ποιότητα, έτσι. Ένα craftsmanship, ένα κάτι, ρε παιδί μου. Red room, AVP. Και ένα donut. Donut one. Μόνα σου γάμος. Donut. Ήταν έτοιμος ο Παπαπούπα. Two Two donut. donut. All donut. One more. Nice! Από 6-1-6-6 μου. Είναι σηκωμένο, λέει, από την ώρα που το είπες. Τι μαλάκας είσαι. Λοιπόν, δεν κολλώνουμε πουθενά. Να μείνετε συντονισμένοι. Να έχετε τέτοιο. Να έχετε ενημέρωση για τη μέρα που θα γίνει, παιδιά. Γιατί λόγω της... τώρα εδώ πέρα όμως. Sorry. I go away. Ναι ρε μαλάκα, ποιο άλλο. Τι άλλο θα μπορούσε να ήταν ρε φίλε. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Μόνος μου αλφα. Το έχω. Mid. Το έχω. Hey, Connector. it's A, I think. Steps. Σόπα, brother μου! Σόπα, ρε, brother μου! Δύο χεντίδια συνεχόμενα. Ποιος είσαι, ρε μαλάκα, εσύ? Λοιπόν, λόγω δουλειάς θα υπάρξει αλλαγή, γιατί είχαμε συμφωνήσει 21 του μηνός να το κάνουμε. Αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο από αυτό. Rush ramp with nades. Yes. Αρέσει. Το ramp ποιο είναι? Echo. Καλά ρε παιδιά. Ramp clear. Save. Πάμε. Main. Έλα ρε μαλακα, άντε γαμίσου ρε μπρο. Και του παίρνεις το όπλο τώρα, Σέραφ μου, και το βάζεις στον κόλλο, αγόρι μου, εντάξει, έτσι θα γίνει. Μπράβο, το βρήκες, είσαι κούκλος, μην κάνεις τριλό. Ακούγεσαι παντού ρε bro. Μαλάκα να βλήμα. Μαλάκα. Nice try bro. Ο μπρο το πήρε και είπε θα κάνω reload εδώ όπως είμαι τώρα. Ναι ρε φίλε, εκεί έτσι γούσταρε τώρα, reload εκεί.
speak English? Oh. Shut up. Do you speak Russian, brother? Yes. Okay, αγαμίσου. What's your language? Greek. Greek? Yes, yes, Greek. Oh. Μην με κάνεις γίνω άσχημα τώρα για το αγαμίσου. Today our team Main, main, playing main, against your main, team. main. It's A. On mid. Ah, okay. Nice. Θέλω να εμίστε λίγο. Nice. Γιατί είπε A, αφού δεν είναι A. It's not A. No, it's not A. I think I hear him mid. One, yeah, he is mid One. low. Σκατό! Το αυτόν άκουσα ρε μαλάκα. Είμαι χαζούλης κι εγώ. Heaven. Go and B. Θα δούμε λίγο εξόριστο. Πού λέτε λοιπόν παιδιά μου, θα είμαστε σε συνεννόηση για το πότε θα γίνει. Θα έχει 2 σκέλη το giveaway. Θα είναι μέσω παιχνιδιών, τσάπα παιχνιδιών, το οποίο θα κατεβάσετε, δεν σας βάλω να αγοράσετε κάτι προς Θεού. Stop. Και θα παίξουμε όλοι μαζί. Βέβαια δεν θα ξέρετε τι θα είναι αυτό που θα παίξουμε. Για να μην έχει κάποιος προβάδισμα. Έτσι, θα το μάθετε 1 σε 3 λέει ρε μαλάκα. σε ανακοίνωση το προηγούμενο βράδυ. Ή την ίδια μέρα βασικά. Πριν από καμιά ώρα. Βασικά το προηγούμενο βράδυ για να το βάλετε να κατεβαίνει το παιχνίδι. Για να είναι δίκαιο. Η αλήθεια είναι. Γιατί, okay, χρειάζεται και ένα... Tonight our team playing against your team. In football. What team? Ah! Marcos, your team. Ah, yes. Kairat. Λέω κι εγώ, τι λέει ρε μαλάκα αυτός. Πού ξέρει τη ΜΑΕΚ. Και λέω τι αφού πες με την πέμπτη εμείς ρε μαλάκα. Στα αρχίδια μου πουσάρω. Το έπαιζε παίχτη. Άκουσα κάτι. Ωραία. Κοίταξε γάμο την μπάνα έτσι. Left. OMG. Nice play. Sorry, μάγκες. Αρχώθηκα πολύ. Αχ, Παναγία μου. Δεν είχα πάρει τέτοιο ρε μαλάκα. Δεν είχα πάρει diffuse ρε bro. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το είχα κάνει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και δεν παίρνω και τώρα βέβαια, γιατί εντάξει, οκ. Α, δεν πάει κανείς στο τέτοιο. Flashing B. Flashing B again. Flashing B again. Ramp. Πώς λέγεται αυτό, δεν θυμάμαι. One low B, one low B. Απίστευτο το ότι δεν πέθανε ο δεύτερος. Έλα ρε μαλάκα, Σεραβ.
Μπράβο! Παιχτάρα μου. Να το ανεβάσουμε το ηθικό λίγο, να το ανεβάσουμε το ηθικό λίγο. Short. Δεξιά σου ένας. Αν είναι μαλάκα δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Αχ! Ούτε να με έβλεπε. Απίστευτο, όντως. Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Είναι μέσα στο παιχνίδι. Ο άλλος ο Πουσταράς. Δεν πειράζει. Quickly, I forget. Λοιπόν, έτσι που λέτε θα γίνει με 2 σκέλη, 2 παιχνίδια και ο νικητής θα του βγει το αίμα για να το πάρει. Δεν θα το πάρει έτσι εύκολα το giveaway. Θα έχει άγχος, θα έχει suspense. Bomb. We got bomb. We got bomb. Φάτονα, σε παρακαλώ! Σε παρακαλώ! Okay. Shit bro, shit. Lol. We got bomb again. Last. Side, όλα. 2 βένα. Κοίτα, δεν τα πάμε άσχημα, έτσι. Σε σύγκριση με το προηγούμενο παιχνίδι, ειδικά δεν τα πάμε άσχημα. Μια χαρά τα πάμε. Απλά δεν ξέρω και πολύ την πίστα. Είναι και λίγο. Νιώθω λίγο κάπως περίεργα με τα calls. Πάω αλφα. Με τον Κούρτι το φιλαράκι μου. Το Μιτσάρα. Ραμ. B. Έλα ρε μαλάκα, γιατί βγαίνω με reload, είμαι χαζός τελείως ρε μαλάκα. Okay. Τα πούν για αυτό τα δεκά λέει και παράλληλα. Δεν ήμουνα μέσα στο τέτοιο. Δεν ήμουνα μέσα στο... Είχε κολλήσει το PC ρε. Δεν ήμουνα μέσα στο... Πώς το λένε ρε μα, στο ban phase. Απίστευτο μαλάκα έτσι. Πραγματικά απίστευτο. Αλλά εντάξει δεν πειράζει. Ξέρεις τι, δεν το έχω παίξει αυτό το map, αλλά μ' αρέσει ρε φίλε. Και παίζω και ωραία. Παίζω και ωραία. Δεν ξέρω αν παίζω ωραία, αλλά μου βγαίνουν τα plays. 3 κιλάκια όλα καλά, έτσι. Δεν παραπονιόμαστε, δεν παραπονιόμαστε. Πονηρούλη. Έτσι. Ναι, αλλά δεν μ' άρεσε να παίζω χωρίς. Θα πάρω 2 flash. Στο προηγούμενο παιχνίδι ρε φίλε τα πήγα σκατά. Τα πήγα απλά σκατά, θεός σκατά. Ένιωθα ότι δεν μπορούσα να πετύχω τίποτα. I think it's A. Oh? It's A. It's A. Σαν κλειστή μουσική να Oh, ακούω. it's mid. Mid. Οκ. A. All A. All A. Connector. Okay. Okay, mid. Now let's mid. Nice. One more over there.
We got a bomb here. Hey. Πω, δεν μπορώ καθόλου, μαλάκα. Ναι! They echoed this round. Πάμε και το κλιπάκι. Έτσι. Okay. No. Είχανε εκεί, ρε. Είχανε. Αυτή η δική μου από εδώ ήταν μόνο πιστόλια. Όχι. Comeback Israel. Βασικά δεν νομίζω ότι θα πάνε α τώρα, θα πάνε β τώρα. Κάτσε να ακούσουμε πρώτα κάτι. Περίμενε. Δεν θα πάνε α. Είναι το μόνο σίγουρο. Εμένα έκανα φλάζα, μαλάκα, δεν το πιστεύω. Ramp one. Το γκολ πάει ωραία, είσαι πάνω τον εξόριστο. Cave. Τρελαίνεται, εξόριστος με τέτοια, τρελαίνεται. Δεν μπορεί. Άμα τον πικάρεις. Is there a bomb? I think last it was cave or heaven. Not last. Μπράβο, αρχιδαρά μου. Μπομπί. Last ramp. Heaven. Τι έπαθα αυτός. Αυτό θα είναι το τελευταίο... Nice. 4 κιλο φλόκια με love, ωραίος. Θα είναι το τελευταίο game του stream αυτό, παιδάκια. Γιατί πρέπει να μαγειρέψουμε να φάμε για μεσημεριανό. Έχουμε και ένα skill, ο οποίος πρέπει να πάει κάποια στιγμή βόλτα. Πρέπει να βάλω... πρέπει να βάλω τα ρούχα της δουλειάς να τα πλύνω, μαλάκα. Φίλε... Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Όλα στο πρόγραμμα είναι. Two steps, eh? AK. Hey, clear. One more. Κοιμάται αυτός. Got bomb. Main hall. Δεν ξέρω καν πώς λέγεται εδώ. Bedroom. Έχω την πομπίτσα εγώ εδώ, φιλέ. Ωραίος. Πήρα και το diffuse μου. Χίριος! Main name πες. Κρίμα γιατί πήρες φορά τώρα. Ναι, δυστυχώς. Πίστεψέ με, φίλε, άμα μπορούσα να κάθομαι όλη μέρα και να παίζω games, νομίζω όπως όλος ο κόσμος. Θα το έκανα, φίλε, αλλά έρχεται βαρύ πενθήμερο δουλειάς τώρα.
Με πολλή δουλειά, έρχονται γιορτές τώρα και θα έχουμε πολύ κόσμο. Στη δουλειά. Πρέπει να προετοιμάσω δυνατά. Γιατί είμαι και καινούριος. Αλλά στα αρχίδια μου, όχι ότι έχω να αποδείξω κάτι τέτοιο. I think it's... Oh, it's too small. Αυτός είναι ψεύδο. Γιατί είσαι μαλάκας με την μπόμπα στο χέρι και πικάρεις δε τα σούλη? Γιατί ρε αγόρι μου? Γιατί? Πόσες φορές θα το κάνεις λάθος για να το καταλάβεις? What are the stone push? To them. Okay, okay. Εκεί πέρα που δουλεύω, μπουμιά μου, δυστυχώς, ο κόσμος αυτός μπορεί όποτε θέλει να έρθει. Κοίτα μαλάκα που θα κερδίσουμε αυτό το game, απίστευτο. Πραγματικά απίστευτο. Αρχιδάρα μου, Κούρτη. Low last. Πάμε το comeback. Final round, brother. Final round. Όλος έχει 3 καπαντά μαζε, bro. Έχει τέτοια άλλο, μαλάκα. Full buy, because why fucking not. Γάμισε τα μπουμιά, γάμισε τα. Flashing main hole. Olej, raz. Τα σκατά! Γάμο... Όχι, όχι, λέει, όπως λέει που παίζει, έτσι θα θέλεις και εσύ, λέει. Λες ότι όπως όλος ο κόσμος που παίζει... Όχι, όχι, δεν ξέρω αν ακούστηκε λάθος, δεν εννοούσα αυτό. Εννοώ ότι θα ήθελα... Donut ένας. Κάτσε να δούμε το play. Θα τους φάει ρε μαλάκα, γιατί είναι αρχιδαράς. Θα τους φάει γιατί είναι αρχιδαράς και τους δύο. Αχ. Είναι αρχιδαράς, GG. Α, όχι, έχουμε γιον. Λοιπόν. Τι εννοούσε ο Τασούλης? Εννοούσε ότι θα ήθελα να παίζω όλη μέρα. Overtime, δεν πειράζει. Θα ήθελα να παίζω όλη μέρα. Όπως όλος ο κόσμος. Όπως όλος ο κόσμος θα ήθελε, που είναι gamer και θα ήθελε να παίζει όλη μέρα. Αυτό εννοούσα. Όχι ότι όλος ο κόσμος παίζει όλη μέρα. Προφανώς. Push. Πρέπει να είναι β' μάγκες. Might be B. Προσπαθώ να ακούσω, αλλά... Steps A. Hehehe. Bombay. Stay mid, yellow, stay mid. Stay. Αυτός τι έγινε, ψευδός τώρα ή ήταν και από πριν? Nice. No, you're no fan. Ρίξε smoke στο main, ναι. Πάμε λίγο το τέρναρα. Μαλάκα, μας είχαν γαμίσει 6-1 αυτοί, μπρο,
Κάτσε γιατί έχουμε και το terrorist side. Βέβαια, άμα πάρουμε και αυτό το γύρο, οι πιθανότητες του να χάσουμε νομίζω είναι μηδαμινές μετά. Αλλά οι πιθανότητες του να φέρουμε χ λέω, ναι. Του να φέρουμε ισοπαλία. Α, φέρουμε χ. Μη το λες καν. Καλά είσαι. Stay clear. B, B. Έτσι μου το φάμε από πίσω. Έλα γάμο το smoke σου. Yeah, well, give me. Okay, now. Ramp, coming. Planting. Nice. Ramp. Άντε βλάκα. Μπράβο. Έχουνε χέσει τα βράκια τους. Έτσι. Let's go to A this round, guys. Του παίζουμε τώρα και πολλή ώρα. Όχι ρε, μην το ξαναπες. Παίζω μόνος μου B, sorry. Δεν δούμε που πάνε αυτοί. Ωραία, πάω μπει εγώ. Mid. Mid. Alright. Μου γάμισε τα ράματα όμως. Fox is mid. Low mid. Πάμε λίγο. On A. Μη μου κάνεις Okay, τέτοια we τώρα. found the bomb. Say. Say. One more low. Last one, very low. Μας έπαιξε. Ναι ρε μάγκες. Nice. Let's go boys. Πάμε λίγο. Παλάκα δεν θυμάμαι πόσο καιρό έχω να κάνω 3 κάπαντα μάτς. You want to rush? What do you want? I think we should play slow. What about you guys? Yes. Okay. Yes. Αυτός ο Πούσης είναι πολύ καλός. Ο Φυσεού. Κάτι μου λέει ότι αυτό το παιχνίδι θα έρθει χ για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί, δεν έχω καλή πρέστηση. Δεν έχω καλό πρέστημα. Πρέπει να είμαστε λίγο υπομονετικοί τώρα εδώ πέρα, να τους αφήσουμε λίγο να μας πουσάρουνε. Κάποιος θα κάνει τη μαλαγία από αυτούς. Γιατί αυτοί έχουν αγχωθεί τώρα. Ωραία, ένας είναι εκεί. Πήραμε τον πρώτο. Όχι ρε μπουσταρά! Κοίτα το timing το γάμι μεν. Μπράβο. Mid. Nice. Plant λάμπομπα. D. Donut. Πώς καταλέγεται. Το bomb ρε! Όχι Παναγιά και Χριστούλη μου. Μη μου το κάνεις αυτό τώρα. Πάμε, μπράβο. Μπράβο. Πολύ καλό. Nice.
Έτσι, έτσι, μπράβο μάγκες. Τζίκια. Τζιτζίκια. Easy. Έχουμε άλλο ένα ή όχι? Εγώ έχω χρόνο για άλλο ένα. Αδερφούλια, εγώ πρέπει να την κάνω. Καλή συνέχεια, Μπρόκο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα games. Φιλάκια. Thanks. Φιλάκια, φιλάκια. Μια ανάρα, να τα victory. Έτσι γίνονται τα win, πες του. Όχι, μ' ακούει. Ναι, σ' ακούει. Πάτα τάμπλε να δούμε τον εξόριστο.